Πλησιάζουμε στην κορυφή. Έχουμε φύγει από τη λίμνη. Εκεί στο βάθος είναι η κορυφή. Κωστάκη, περίμενε για selfie πάμε. Εδώ Αμπαλαέα ΠΑΟΚ. Και σιγά σιγά το χάος. Χάος δεν είμαι εγώ, είναι πίσω. Και στο βάθος η Αστράκα. Δείξε λίγο. Εκεί απέναντι Αστράκα. Βγάλατε φωτογραφία εκεί. Είναι πολύ μακριά. Φοβερό. Υπάρχει η μεγάλη Μαυρίλα. Η λίμνη στο βάθος. Πόλη, βγάλε μια selfie. Μοναδικές στιγμές. Από έμπειρους αλπινιστές. Χωρίς αδιάβροχο, χωρίς τίποτα. Στα αρχίδια τους όλα. Έχουμε τσιγάρα και τσίπουρο κάτω, όχι εδώ. Εδώ δεν έχουμε τίποτα. Βασικά αν μας πιάσει βροχή, 4 κλεισάκια θα γίνουν εδώ πάνω. Μπορεί και όχι, μπορεί και ένα. Ας, τσιβόμαστε. Θα βάλουμε μπαταρίες ρε, για να μην σβήνει. Νερό πόσα πήραμε, ένα μπουκαλάκι.